Πάμε να τα δούμε, ρε παιδιά. Εδώ πέρα είναι 3 χρυσές που δεν τις έχω. Εδώ πέρα είναι η ομάδα που θέλω να φτιάξω. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω το βινί που ήταν σπάνια. Εδώ πέρα είναι όσες χρυσές μου μένουν, όχι διπλές, οι άλλες, επειδή είναι πολλές. Εδώ, River Play, Genk, Palmeiras, Arsenal, που έχω πολλούς εδώ πέρα όμως, και αυτό το έχω και διπλό, Liverpool, Manchester City, Manchester United με Casemiro, Ατλέτικο Μαδρίτης, Μπαρτσελώνα με Λεβαντόφσκι, Ρεάλ Μαδρίτης, το Champions League της Ρεάλ Μαδρίτης, Paris Saint-Germain, Bayern, ΑΕΚ, Παναθηναϊκός, Ίντερ, Juventus, Λάτσιο, Μίλαν, FC Πόρτο, Μπενφίκα, Champion της Real Μαδρίτης, μία ομάδα, Champions από κορίτσια, Champions FIFA U20 World Club Αργεντίνα 2023 Winner. Εδώ πέρα έχουμε Ιταλικό πρωτάθλημα και κάποια ακόμα. Έχουμε το FIFA U17 World Cup Ινδονησία το 2023, FIFA Club World Cup Σαουδική Αραβία 2023. Έχουμε Μακάλιστερ, Ρομέρο και Οτομέντι, Μολίνα, Ταγκλαφίκο και Εμιλιάνο Μαρτίνες. Έχουμε Λιονέλ Μέση, Ντι Μαρία και Άλβαρες. Έχουμε Ισπανικό πρωτάθλημα, Racing Star, εδώ πέρα έχουμε τον Έντρικ και τον Ρίκο Λούις. Έχουμε Ζινιντάν Ζιντάν. Και παιδιά, εδώ πέρα τελείωσαν αυτοκόλλητα. Εάν μπορείτε κάντε μια εγγραφή και like. Τα λέμε σε ένα άλλο βιντεάκι που είναι τα άλλα 25 φακελάκια. Γεια σας!